Τα κασάκια τα βάζω στο τέτοιο. Όχι στον πάτο μου, μέσα στο military tent. Δεν χωράνε εκεί. Ω! Γάμο τη μάνα σου που με πυροβολάς μπάσταρδο. Dead, ένας, dead. Έτσι, να μου δίνεις σπόρτερ. Άρα τώρα μάλακα τώρα. Λοιπόν, μια Pokemon κάρτα, πού να τη βάλω τώρα. Στο car tent, Τον έριξα νοκάουτ! με το σπόρτερ. Όχι, με μπουνιές! Ο μπρο θα κάνει ρε. Τρέχει αριστερά ένας. Στον. Στα λεφτά, Στον είδα. είναι στα λευκά, είναι στα λευκά. Αυτός με τον μπλε. Αυτός με τον μπλε κάπου είδα εγώ. Εδώ στον Τίνο. Δεν ένας. Μπράβο. Είναι άλλος. Μπροστά μου. Τρέχει κάτω στις ράγες. Πάμε αλφή μαζί. Στο 330. 60 δεν πήρε. 345. Τον Βλέπω. βλέπετε λογικά. Τον βλέπω. Γαμώ το μουνί. Το Μίσαρα. Όχι ζει ακόμα. Γάμο τη μάνα του. Πού είναι Πού είναι Ευθεία κατεβαίνει στο ακόμα. 330. Τον βλέπω. Αράξτε. Τι έτρεχε. Οπα, ποιος βαράει έτσι. Το hit, έφαγε, την έφαγε. Έπεσε, μου φαίνεται έπεσε. Παίζει να έπεσε, naked ήταν. Έχουμε αφήσει όλο τον τρόπο, Δεν πειράζει. Δεν βλέπω Ο το Τίνος που πτώμα. ήτανε. Dead. Μπράβο. Τον Τίνο δεν βλέπω. Και εδώ μέσα έχει άλλες δύο. Είμαι Κάποιος στη βλέ- βρύση δίπλα, λίγο πιο δεξιά τη βρύση. δεν όπως έχω το ξάδω. χάρτη. Η βρύση δίπλα, εκείνο Εκεί θα αλφή βλέπει τον ο όσο. Ράσος σίγουρα. Πώς είναι? Κάπου εκεί είναι ο Άλφη. Ω, είναι στο construction επάνω. Οκ. Τερμά. Μούτρο. Μπράβο ρε μαλάκα. Κάτσε γιατί δεν τον βλέπω. Πάει κι άλλο δεξιά, κι άλλο δεξιά. Με μπλε ρούχο κάτι. Ναι, κάτι μπλε έχει. Οκ. Τον είδα. Πίσω από δέντρο είναι νομίζω. Ψάρετε όλοι μαζί κοντά. Πού είναι? Δεν βλέπω κάτι εδώ. Δεν έχω μοίρες γάμοτο. Κάπου εκεί μπροστά σου είναι Τζόνιο. Να τον μπουσάρω. Down, τον έριξα. Λοιπόν, μπράβο. Ω, είναι κι άλλος, Άλλος, πίσω μου. Μαζέψου. Μπροστά μου. Αριστερά. Down κι αυτός. Μπράβο. Όχι. Έριξε, dead, είμαι dead. Down, dead. Άντε γάμι σου μπάσταρδα. Πώς ήταν τρεις? 2. Τρεις βέβαια. Κάνε Την με κρατάω. Εδώ είσαι όλοι μπροστά μας. Ναι. mark. Εντάξει. Οπότε Και οι δύο dead είναι. Με βαράνε. Έρχομαι. Από κάπου από κάτω. Ναι, το άκουσα. Πήγε. Τα βουνό. Dead. Στο πτώμα μου Ωραίος. ευθεία. Τρέινταραμε. Το green ήταν το καλό ή όχι? Το μόβ ήταν το καλό, είσαι μόβ. Green έχω Καλό red. είναι Και το red είναι καλό. Ναι, τον είδα. Τον είδα, περίμενε. Fresh είναι. Τον ακούω. Οκ. No problem. Θέλετε να Down. φέρετε το base. Dead. It will hurt, brother. Έχει. Θα σπάσει την 9 και έχουμε άλλες 5. Δεν να δω. Άλλες 6. Άλλες 5 ρε. 9 και 5, 14. Πάνω μου άτομο. άρχισα. Dead. Είχε Μπαμπί. gear. Διόροφο εδώ που είναι. Τριόροφο. Ωραία. Πρόξε Τζόνιο. Πάμε. Μπες από πίσω, μπαίνω από μπροστά. Θεό, πες μου Ναι, που ναι. πάω. Λίγο πιο δεξιά, λίγο πιο δεξιά. Εντάξει, ίσιος είναι. Όπα. Τώρα μου σου πω. Καλά πάνω, είναι, αλλά πάνω. δεν ξέρω. Εκεί καλά είναι. Τον χίταρα. Ξανά hit. Ωραίος. Πρέπει να τον Έπεσε. νόκανα. Τον σκότωσες. Dead. Τελικά, άμα δεν στρώνει και τα όπλα σου. Μάγκες. Λοιπόν, μπορεί και dead. Χέντα έφαγε. Έχουμε Εδώ πάει πολύ μέσα. στο διάδρομο. Ναι, Μάγκες. αυτός που βάρουσε εμένα. Με boost. Αλφα, για δες. Πες, ανέβα. Ανέβα πρόν. Γάμω την πουτάνα μου, ανέβα. Ανέβασε. Ανέβα με το ER. Να κολλήσω. Ναι.
Ναι, ναι, είναι down. Απλά δεν μπορώ να το στοχεύσω γάμο. Μπορώ, Άλλος ένας άκυρο. εδώ, άλλος ένας εδώ. Dead. Μπράβο ρε μπρο, μπράβο. Έτσι. Ναι, από κάτω σου αριστερά. Μάγκες μπροστά μου. Δεν ξέρω τι κρατάει, shotgun κάτι τέτοιο. Μπροστά μου, από κάτω. Και το live μου. Και το live μου που είναι. Με ρακ είναι, κάτι τέτοιο. Αζόπουλο, ναι. Τάσο, έλα. Τάσο. Ή ποντικέ, δεν ξέρω. Κάτσε. Το ροσάρω, το ροσάρω. Όχι, όχι, όχι. Δεξιά σου, κατευθείαν δεξιά σου. Ωραίος. Εντάξει. Φοβερός. Παίξτε ένα μπαλάκι, ανοίγω, κλείνει την πόρτα. Ζεις ακόμα, Σάκη. Ναι ρε μαλάκα. Συγγνώμη ρε τώρα, ποιος μπήκε μέσα. Κάτσε ρε μαλάκα. Εσύ δεν ήσουνα. Όχι. Μαλάκα νομίζω ότι ήσουν εσύ. Όχι, άμα ανοίγω κλείνει την πόρτα είναι παίκτης αντίπαλο. Ρε, φορούσατε ακριβώς ίδια ρούχα με το Σάκη και λέω πάει μπροστά ο Σάκης. Από το ανοίγω κλείνει την πόρτα έτσι και ώστε θα είναι αντίπαλο. Μαλάκα μας μπήκε μπήκε μέσα. άτομο μέσα. Ρε, δεν σου κάνω πλάκα ότι. Ρε, βλέπω το Σάκη φοράει, ξέρω την μπλούζα Slipknot είναι. Και βλέπω τον τύπο περνάει μπροστά μου τρέχοντας με ένα μαχαίρι στο χέρι. Και ανοίγει ο μέσα την πόρτα και αυτός την κλείνει. Και λέω μπράβο, Σάκη, κλείσω την μέσα στα μούτρα. Από πάνω μάγκες δίπλα μου. Από την πάνω μεριά. Είσαι νο. Τι εννοείς, απέναντι. Εννοείς. Κάτω στο. Πάει. Τον είδα. Πάει να το τελειώσει. Πιάνω από δεξιά. Είναι στο Στο πτώμα του. δέντρο του Αλεκάνη. Στο δέντρο του Αλεκάνη, ναι. Δεν με έχει τελειώσει, κάντε κάτι. Ναι. Ωραίος. Θα σου κοντά. Είναι δίπλα Dead. σου. Μπράβο. ΑΚ74. Ποιος βάρεσε. Όπα. Ένα lag τρελό. Δεν παρατήρησε γιατί κοιτούσε το κινητό. Όπα, άτομο πάνω ρε. Α, όχι, backpack. Ναι, ρε, Γάμο. μαλάκα, χαίστηκα πάνω μου. Να το χτίζει. Ναι. Μούτρο. Dead. Κάτσε γιατί έχει γίνει μαλακές. Ω μαλάκα, από Ναι. πόσο μακριά την έφαγα. 60. Φύγε. Κανονικά το σπάμε από εκεί ίσως και πάρουμε κάποιες πόρτες. Ναι, όλες. Τον είδα. Τάρι- ναι. Τώρα θα σε γαμίσω πουτάνας, γεια. Αχ, τον έχασα. Εκεί που είπες εκκλησία και δεξιά. Εκκλησία και αριστερά. Μέσα σε κάτι δέντρα τον είδα. Αχ, Θα πάει στα landmine τώρα θα πάει. μακριά, full. Α, πίσω. Ναι. Τον είδα ρε γαμώτο. Αλλά τώρα τον έχασα. You from Starger λέει. Όχι, ανάμεσα από Northeast και 60. Μούτρο! Αχ, το σε λέει. Τον έσωσε. Ω, πέθανα ρε μαλάκα. Κάπως έτσι θα γίνει. Πέθανα. Απ' τη βάση, απ' τη βάση. Πού. Απ' τον base τον βαρέσανε νομίζω. Έλα ρε μαλάκα. Δεν είδα κάτι. Όχι, δεν είναι στο base, είναι μπροστά μου. Περίμενα. Στο base είναι. Όχι, μπροστά μου τον λουτάρει. Εντάξει. Σάρ. Down. Ωραίος. Με έριξαν κον. Κι άλλος. Όχι, ένας. Πρέπει να τον σκότωσα εγώ, πρέπει να... Κάτσε, θα δούμε άμα ζήσεις. Περίμενα να σου πω τώρα. Όχι, Αγκόν είναι κι αυτός. Σκότηκα. Αγκόν είστε και οι δύο. Dead. Μπράβο. Λινάτσας. Άτομο. Πού? Πάει στο μπάρακ, στην ξύλινη αποθήκη. Πάνω από τον Άλφη. Πάνω από τον Άλφη. Ναι. Στην ξύλινη αποθήκη, ρε. Στον Barn. Gear. Στο barn. Είναι ένας Geared εκεί πέρα. Ναι, Άλφη μπροστά σου. Το βλέπω. Πλαγκάρω. Άμα πουσάρει προς τα εμένα πείτε. Είναι στην πόρτα. Πικάρι. Από μπροστά ή από πίσω. Πού σ' αρέσει, Άλφη. Όπε φάγα σώτα από αλλού. Μπράβο, Πες. μπράβο. Έπεσα. Είναι κι άλλος. Έφυγε ο δικός σου.
Dead ένας εδώ. Μπράβο. Ο άλλος. Φωνικέ. Πρόσφατ. Τον είδα, τον Στρώει είδα. ακόμα από δικός. Είναι κι άλλος. Ανοίγουν πόρτες εδώ. Κρατήστε εκεί, πάω να δω. Θα τον σκοτώσαν όλοι. Τον βλέπω, τον βλέπω. Down. Fresh Μπράβο. ήτανε. Με τι. Με SVD. Άντε γαμίσου. Άντε γαμίσου ρε. Α, όχι, Blaze. Να, πικάρει τέρμα πάνω, Ράσκο. Οκ, περιμένε. Δεν έχω στόχο. Δεν πικάρει, βασικά χτίζει. Οκ. Κάτσε, θα πάρω στόχο τώρα. Παίρνω. Την έφαγε μούτρο. Ωραία. Αλλά το ζήσε. Dead. Δεν ξέρω αν έπεσε αν κον. Δεν τον βλέπω από εδώ. Πες τον να μην ανοίξει εκεί καμιά πόρτα και φάει κανένα Όχι, ταξίδι. πες του βάλε κωδικό, αυτός είναι ο κωδικός σου. Δώσε. Ω, μπροστά μου! Dead ένας. Έρχομαι. Κι άλλος. Έρχομαι. Είμαι low, είμαι down. Κι άλλος δίπλα του ήταν. Τον έχω. Ω, είναι δύο. Έρχομαι. Πάλι. Dead ένας. Ναι, είμαι dead. Μπορείς να πετάξεις κάτω. Δεν μπορώ, εγώ δεν είμαι εκεί που κοιτάς, εγώ είμαι πίσω, φιλέ. Δεν είμαι καμία σχέση με εκεί που κοιτάς. Ναι. Ράσκο, την προηγούμενη φορά είχε κάτι landmine στο δρόμο. Άμα μπορείς μην τρέχεις γενικά, άμα δεν πατάς κάτι. Λοιπόν, Ο παίκτης του τρέχει συνέχεια ρε μάλακα, δεν μπορώ να το βάλω bandage. Κάτσε ένα σημείο. Πρέπει να κάτσει ακίνητος ο άνθρωπος, ρε. Έχω 4 λεπτά cooldown, εντάξει. Γαμώ την γαμώ. 4 λεπτά cooldown. Βάλε μου bandage. Σε λέω ρε μάλακα, να σε βάλω και όλο τρέχεις. Γιατί τρέχει. σταμάτα, ρε, σταμάτα. Δείτε το, Ρε, δείτε το. χαζός ο άνθρωπος, ρε. Γιατί σταματάς κάπου, ρε, μάλλον. Τρέχει με το Λέω. Τρέχει με το σύμφωνο. Το κυνηγάω με το σύμφωνο. Ας το W. σκοτώσα το το τι- μπούτσι. Δεν θέλει να κάτσει σε ένα σπίτι μέσα. Δες τι κάνω. Και δεν τρέχει ευθεία, πηγαίνει δεξιά-αριστερά, ρε μαλάκα. Κάτσε. Από όλη κατοικία είναι. ρε. Δες τον. Πού πήγε, ρε. Μαλάκα, είστε για βίντεο, αλήθεια. Πω, μαλάκα, όνειρο, ρε. Μπράβο. Ένα τι. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Γράψε ρε. έχουν μπει στην πίσω πόρτα. Κλείστα όλα, ρε. Κλείστα όλα. Να κλείσω Θα γάμο βάλω. Βρίστηκε λίγο. στο διάλογο κολοπέχνιδο που κάθομαι. Ένα έβαλες από πίσω, Τέο. Ακόμα εκεί, βρίσιμο. Κολοκουβέντα. Κάποιος κατεβάζει τώρα, ρε. Και το ανακάλυψε, κάτσε. Άμα. με θυμίζει αυτό, ρε. Ποιο? Εδώ που ο Αλεκάν πριν από μια μέρα ακούγε τα παπάκια. Στον μπούτσο μου, γιατί τους πληρώνω γάμο το. Αλλά είναι τέλειο, είναι τέλειο. Ένα πικ το έχω. Ίδρος. Ξέρετε τι θέλω από εσάς κάτω. Όπα, μαφιά. Λίγο sound. Κάτσε, ρε, τι sound, δεν βλέπεις τι γίνεται εδώ Αυτό πέρα. δεν μπορούμε να το κόψουμε κάπως. Ποιο να κόψουμε. Ρε, το Αυτό βανάτα δεν σου το πήρε κάνω. μαλάκα τον Αλεκάν.